certain sound. You've done everything in the world to me. Doesn't that give me equal right? I can do anything I want to you people at any time I want to, because that's what you've done to me. If you spit in my face and smack me in the mouth and throw me in solitary confinement for nothing, what do you think's going to happen when I get out of here? I'm guilty. I wouldn't do anything that I felt guilty about. You don't feel guilty at all? There's no need to feel guilty. I haven't done anything I'm ashamed of. Maybe I haven't done enough. I might be ashamed of that, for not doing enough, for not giving enough, for not being more perceptive, for not being aware enough, for not understanding, for being stupid. Maybe I should have killed 400 or 500 people, then I would have felt better. Then I felt like I really offered society something. You know, if I wanted to kill somebody, I'd take this book and beat you to death with it, and I wouldn't feel a thing. It'd be just like walking to the drugstore. You feel blame? Βήματα καιρός για διηγήματα που χάσαμε ό,τι χάσαμε, τις παίξουμε καλύτερα. Μετά θα τους ανοικήσουμε το ερπετό που θα μας γαμάει αθόρυβα. Σε μένα ρε μαλάκα, σε μένα. Η χαμούρα σε μένα. Πήγαινε για καταστηματάκης ρε μαλάκα, ποιος ο Οικονομίδης, ο Σικουλάκουλας. Γάμο το μόνοι που το πέταγε. Το πούστο ρε Οικονομίδη, το γονοπότιο. Το Σικουλάκουλα. Ποιος είναι αυτό? Ποιος είναι αυτός από το μαγαζί? Πρέπει πρώτα να πιω καφέ και μετά να κατουρίσω. Πού το γράφει ρε μαλάκα? Βρωμούζει κολό να πούμε. Που γάμα και την κολόγρια να πούμε και έφαγε το μαγαζί ο κολόπιστας. Θα μου πει εμένα να μην μπορώ να κατουρίσω. Δεν θέλω καφέ ρε μαλάκα. Να κατουρίσω θέλω. Ξεφτυλισμένη άντρα παλιό μου. Παίζει το Χριστουγεννιάκι που βγάζει μαγαζιά κολοφιάνει. Η ζωή μας σαν άδικη κατάρα που τη φέρνει ο θάνατος με ένα βλέμμα διάφορο, οι προσαρμογές μας δύσκολες και βάλτους απέναντι στην κοινωνία που μας ζωγραφίζει με τις έτυχες ειδήσεις και ντοκουμέντα που δεν έχουν γίνει ποτέ. Σαν βόμβα έτοιμη να εκραγωγεί, μοιάζει η κοινωνία απέναντι σε αυτό το δεδομένο που οι άνθρωποι ευάλωτοι από τη μία πλευρά και ψευτοπουργικές από την άλλη, που δεν μπορείς να καταλάβεις τι κάνουν απέναντί σου. Έτσι, με αυτή η μορφή ελέγχου ο άνθρωπος δεν μπορεί να αποδράσει και καταλήγει μόνος του με τις ενοχές του. Κοινωνία, ένα ευάλωτο πρόβατο δίπλα οι κυνηγοί που στρατεύουν ή απειλούν. Απέναντι στα θηρία που τρομοκρατούν μέρα με τη μέρα, εμείς σηκώνουμε ανάστημα και προστατεύουμε μέρα με τη μέρα τη τέχνη μας που πατούν σε ιδεολογία του κακού. Έτσι, με τα αστέρια της φωνής μας εξαπολύουμε μέσα του μικροφόνου και προσπαθούμε να σβήσουμε τη φωτιά από τους ανάπτυξους συμφεροντολόγους. Αυτή είναι η μαγεία του ραπ, με αυτή μάθαμε παιδιά και με αυτή θα συνοδοπορήσουμε μέχρι τέλους. Η κοινωνία αυτόνομη και εμείς σαν δέδαλα ενεργοποιούμε την ανυπακοή και προσπαθούμε με κάθε μέσο να εξαγρυπνήσουμε το κάθε φαντάζομαι της πολιτικής με αυτά τα λίγα εργαλεία που έχουμε. Θα επιδείξουμε και θα καταστρέψουμε τους τρώες ολιγάρχες που μας βασιλεύουν. Αυτή είναι η αποστολή μας και με αυτή θα ακολουθήσουμε με κάθε τίμημα. Μπορεί το 1% να είναι δύσκολο, αλλά και το 99% δεν. Και αυτό ανεβάζει την αίσθηση της ολιγαρχίας στο άτομο, καταλήγει να είναι ο τρομοκράτης, ενώ το βέλος που χτυπάει τη ρίζα ενός θηρευτή πρέπει να είναι. Η κοινωνία πρέπει να την αλλάξουμε χωρίς να δημιουργήσουμε το άσυλο για τους προδότες.
It's not just a hobby, nor is it a job. It's something in our blood, and that's what keeps us going season after season. Thick or thin, we never give up. Ας αρχίσουμε τα απλά. Πού πάτε όλοι εσείς να βγείτε από πάνω? Μεγάλος έχει την αίσθηση που εσείς δεν έχετε, όλους μας βλέπει. Μιλήσατε για την ανθρώπινη μεριά σας, αλλά τα περισσότερα ήταν για να αναδεικτείτε, και όμως αναδεικτήκατε. Όλους μας βλέπει. Τι κάνετε γι' αυτό? Σας ρωτώ τι κάνετε γι' αυτό. Ο μεγάλος θα μας γυρίσει και να γυρίσει. Μιλήσατε για όπλα, ναρκωτικά και ήδη χρησιμοποιήσατε για να αναδεικτείτε. Τώρα που πλησιάζει το τέλος που είστε. Το τέλος είναι κοντά. Ο μεγάλος μας βλέπει. Ο χριστιανισμός μας χρησιμοποιεί θρησκεία, έργο, πεθαίνει ο άνθρωπος, ζει για ένα θαύμα. Οι γυραιότεροι πεθαίνουν και η ιστορία θα ξαναπαναληφθεί με τον χειρότερο τρόπο. Όλα θα πέσουν τόμο. Τα μεγάλα κεφαλιά σχεδιτώσουν, λέει, να μας δώσουν. Στην επαρχία ζωή είναι δύσκολη. Η κατάθλιψη άμμους που δημιουργούν τα μεγάλα κεφάλια. Στις μεγάλες πολιτείες έρχεται μεγάλη κρίση που μπορεί να φαίνονται όλα καλά, αλλά δεν είναι. Η τεχνολογία έχει καταστρέψει τη ζωή όλων μας. Ζούμε ιστορικές στιγμές. Οι ειδικοί μιλάνε για πρόωρη κατάρρευση. Το τέλος πλησιάζει. Ο μεγάλος θα μας αποτελειώσει. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να ζει με αυτή την αλλαγή. Οι γέροι απορούν για τη τεχνολογία που έχει φτάσει και οι νέοι δεν μπορούν μία ώρα χωρίς αυτήν. Το χειρότερο σενάριο. Οι κυβερνήσεις ψάχνουν τρόπους και μεθόδους για να βγουν καλά στη ζωή μας. Αλλά κάποιος γελάει. Όλα έχουν φθηνένει. Οι ανθρώπινες σχέσεις, ειδικά, όλα φτάνουν σιγά σιγά στο τέλος τους. Η μουσική πάει από το κακό στο χειρότερο. Χωρίς στέγημα πλέον οι αξίες μας έρνουν, οι φωνές μας και οι καθηγητές μας έχουν οδηγηθεί στον κρεμό. Σε λίγο καιρό θα λέμε το ψωμάκι πλέον. Ο όριμος άντρας και ο πιο ελκυστικός είναι αυτός με τα μελάνια στο σώμα του, και η όμορφη γυναίκα αυτή με το στήθος έξω. Πλέον όλα είναι τελειωμένα. Και εγώ αυτός που θα σας το θυμίσουμε αυτό το κομμάτι. It's not just a hobby, nor is it a job. It's something in our blood, and that's what keeps us going season after season. Thick or thin, we never give up. Βάζοντας καινούργια πρότυπα θα αλλάξουμε τη μοίρα πως κάθε γενιά αλλάζει τις διαθέσεις, αλλά όχι του παλούς και αδιέρεως. Ο αριθμός του πηλίκου βγαίνει, είμαστε υπό το πνιγμό, αλλά το πηλίκου βγαίνει, εξαιρέσεις λύνει το κανόνα. Ο άνθρωπος ουδέν, αλλά με εξαιρέτω. Οπότε ας δεχθούμε να γίνουμε Σούπερμαν. Πάμε για την κορυφή, να ηρεμήσουν οι θρύλοι. Το χάρι σου επιλογή, ζεις κατόπιν τζότσο και πράξη φουρίκ. Διαστάσεις αλλάζουν τη σύμπατα αμένουν. Η γιορτή φέρνει την ανατροπή και εμείς τη φύλλα. Η τροπή τη μηχανή πήρε μπρος, στροφαλοφόρος άξονας, ο κεντροφόρος πήρε το μείγμα, πήρε φωτιά και έγινε σούπερνόβα. Οι διαστάσεις συνέχισαν πραγματικές. πετάμε ψηλά, πετάμε τέλος στις φύγες, πετάμε ψηλά, πετάμε ψηλά, πετάμε στις φύγες. Η μέρα είναι μια γεννήση πατινά έμεντα, αυτοκίνητά τους όμως
τους κολλάμε τα βεβαιάσεις και εμείς τους στραμπάζουμε τα αυτοκίνητα. Γι' αυτό που άρχισε να φάτε καμία και γραφτόταν στην πρωτεύουσα γεράματα μοιάζει από το τραγούδι που βγείτε. Γι' αυτό όσο μεγαλώνει πρέπει να τα ακούτε και εσείς για να συγκεντρώνεστε, να παίρνετε την ουσία από τα γράμματα που βγήκαν. Τα γράμματα δεν βγαίνουν τόσο εύκολα, τα γράμματα βγαίνουν δύσκολα, γι' αυτό πρέπει να προσπαθείτε να τα ακούτε. Στις φύγες πετάμε ψηλά, πετάμε ψηλά, πετάμε ψηλά, πετάμε πέτρες. Στις φύγες πετάμε ψηλά, πετάμε ψηλά, πετάμε πέτρες στις φύγες. Η ομάδα είναι μια κίνηση που πατινάει με τα αυτοκίνητά τους, όμως τους κολλάνε τα βεβαιάσεις και εμείς τους στραπάμε με τα αυτοκίνητα. Γι' αυτό που άρχισε να φάτε καμία και γραφτόταν στην πρωτεύουσα γεράματα μοιάζει από το τραγούδι που βγείτε. Γι' αυτό όσο μεγαλώνει πρέπει να τα ακούτε και εσείς για να συγκεντρώνεστε, να παίρνετε την ουσία από τα γράμματα που βγήκαν. Τα γράμματα δεν βγαίνουν τόσο εύκολα, τα γράμματα βγαίνουν δύσκολα, γι' αυτό πρέπει να προσπαθείτε να τα ακούτε. Σε κανονισμένες απεργίες, ρουφιάνους και περιπολικά. Γι' αυτό σου λέω, την άλλη φορά που θα μας ρίξουνε, να μην την κατανήσουμε, να ζητιαστούμε, μην ξεπουλήσουμε φτηνά το τομάρι μας, Στο γνώριμο περιβάλλον της αισθανόμουν πως είχα ξαναβρει τη σιγουριά μου. Οι περισσότεροι με ήξεραν. Δεν ήξεραν όμως πως είχα πια συγχαθεί αυτόν τον κόσμο. Και πως το μόνο που με έκανε να ξαναρρεθώ εδώ ήταν μονάχα το πληγωμένο φιλόκι μου. Στον τρόπο σκέψη να πιστέψει πως έχω και δεν σκέψει πως το διαλέξει απλά λέξη δεν τον πλάτη ενώ το πλάλεξο είναι από τον διάγεμιο στο διτράδι. Με το πράγμα μου να συμβεί ο ρόλος ο αεροπλένος από το παλαβό στην μήνα πίσω κλίμα μου και στη μελαγχολία μου να δούμε ποιος από τους δύο είναι πιο καλός στο φάζει. Αν δεν με βρίσκεις και είναι απλά επειδή προσπάθησα αρκετά επικοινωνία, είναι βαθιά πτυγμένη. Σκέψη μου έγινε πράξη μέρα μου μια νύχτα, τα λόγια μου ιστορία να κυκλώσουν στην κοινωνία. Ποτέ μου δεν θα αφήσω ότι σαν λίγη μια ισχύ που δεν τελειώνει. Η ζωή μου σαν πλέον με πρόοδο, εμπειρίες μου έγιναν πράξη, σκέψη μου εκφράσει. Ψυχή μετά δεν μου λείπει, σκέψη μια λέξη, πράξη ένα γραπτό χαρτί. Η εμπειρία μου γνώση, σκέψη και χρόνο στα ξύδεμα μακριά. Λέξει και τα λόγια έμειναν σε γραπτά χαρτιά. Δώσε μου ψυχή χαρτί να σου λύσω από την αγάπη, να δούμε πιο καθαρά και βγάζει τη ζωή, να γράφω μέσα στα γραπτά και να θα ξαναζήσω όλα όπως είναι η αυγή τον ήλιο με αυτό το γλυκό χρώμα στον ουρανό. Όλα ξαναρχίζουν από την αρχή, δώσε μου όθηση να δημιουργήσω, να μπω μέσα στο υπόχρωμο της μουσικής. Όλα πάνε καλά μέχρι την πρώτη προδοσία, μέχρι το πρώτο δικασμό, μέχρι την πρώτη και τελευταία δοκιμασία. Είναι κόμπος το λαιμό, όλα πάνε ανάποδα, εκεί που δεν το περιμένεις μέχρι να καταλάβεις που είσαι. Μπορεί να πλησιάζει καταστροφή, δεν είναι όμως αργά για να γυρίσει την μόνη μπροστά. Οδεύει καρμανιόλα, εσύ πλέγεις που θα πας. Μέρες και νύχτες που είμαι στο απόλυτο και με προσδοκίες αλλάζουν όπως και οι άνθρωποι. Είμαστε απλά κουκίδες στο χάρτη και αν χαράζουν οι δρόμοι. Άβυσσος στο κενό στους δρόμους, εμίληπτες μέρες, κολλημένες στη στασιμότητα. Άνθρωποι κολλημένοι σε εκκρεμμένες δύσκολες μέρες φέρνουν και επίληπτες. Οντότητες, γρήγοροι καιροί φέρνουν και ταχύτερες δυνατότητες. Πάντα έκτα προσωποπαιδεία στην καρδιά του κάμπου, περιμένοντας υπεθυμένα πιο νωρίς από γέλιο. Τιμίος φιλόξενος ευγενικός μύθος, αυτά πρέπει να είναι τα πατήματα και τα παθήματα, ή όσα πράγματα τη στρέφονται ανάλογα και μπορεί να είσαι εσύ ο επόμενος παρνόμας της σύντασης. Οι μέρες περνούν και τα παθήματα πρέπει να γίνονται μαθήματα, δεν υπάρχουν περιθώρια για λάθη. Οι κύριοι άλλαξαν και είμαστε υπέτειοι του πράξεών μας. Πρέπει να προσαρμοζόμαστε στις καταστάσεις. Σήμερα είναι ο διπλανός μας. Όχι το πρόβλημα, αύριο μπορεί να είσαι εσύ και αν οι καταστάσεις θα φέρουν έτσι προσβάσιμες επιλογές εξαφανιστούν. Τότε ο αδερφός γίνεται εχθρός και οι καταστάσεις μπορεί να φέρουν θέσεις σαν αυτές που δεν μπορείς να φανταστείς ότι θα γινόταν σε σένα. Ζωντανή και πνιγμένη και απομάτως δεμένη σε όνειρα και χρησιμά ατμόσφαιρα, θολή στοιχιάνοντας άτομα με ύφος και του πέρα.
πιο βαθύ σκοτάδι κρύβεται μέσα μας, λίγοι μπορούν να το καταλάβουν αυτό, λίγοι μπορούν να το εννοηθούν στα πιο σκοτεινά μονοπάτια, μπορείς να καταλάβεις τις δυσκολίες που σε φέρει η ζωή. Ένα από τις ώρα μου θυμίζει πως η απόλαυση θέλει να καεί για να γίνει στάχτη, έτσι και οι δυσκολίες μας πατούν κάτι μέχρι να έρθει η ευημερία. Η απόλαυση της ζωής είναι ρυθμός στο χρόνο και νωρίς την άλλη σου. Μέρες που ψάχνουν να κρυφτώ όταν καίγει το κορμί μου. Διερηνίες ήρθαν και μου χτύπησαν το μυαλό. Η σκέψη ότι το καλό πρέπει να έχει και κακό για να γίνει καλύτερο. Περπατώ σε άκρη στιγματικές ανισότητες στο μυαλό μου άδειο. Στον κρεμό χτύπησε κι άγγελα. Βαδίζω μόνος και απρόσωπος στα αγκαία μου άδειο και οι άνθρωποι γύρω μου. Στα σκοτάδια της μονότητων η ζωή του, στα βλέμματα μου πάνε στις παρέες που το μόνο που κάνουν καλοκαίρι. Σκέφτομαι ότι κάποτε είμαι κι εγώ έτσι. Ο κόσμος μου γύρω μου περπατάει, γελάει και διασκεδάζει. Μια στιγμή που τα είδαν συνομιλίκους και μου ζητάει ένα τσιγάρο. Πια με κουβέντα ήταν εκνόριμη φάση. Μετά από λίγο καταλαβαίνω ότι μέσα στο κεφάλαιο μου μια κλινική. Φεύγω μετά από λίγο καιρό και τον συναβλέπω στην κλινική. Ο καθένας μας κουβαλάει ένα σταυρό μέσα. Το θέμα είναι ότι φτάσει πιο ανεπόμενα και εύκολα γίνεται. Ο γιατρός με είπε ότι όλοι μας άνθρωποι λίγοι μέσα πραγματικά περνάνε λίγες μέρες και τον βλέπουμε να προσπαθεί να βγάλει χρήματα περαστικού. Μου είπε ότι είχε ένα πρόβλημα με το πόδι και ότι χρειαζόταν κάποια χρήματα. Του είπε ότι δεν χρειάζεται καν. Αυτό μετά από λίγους μήνες τον είδαμε και ήταν όλα μια χαρά και να δεις πως θα παίρνει ζωή. Τη μία μέρα μπορεί να είναι όλα τέλεια και την άλλη να τα έχει χάσει όλα. Όλα είναι μαθήματα ζωής, δεν πρέπει να αφήνουμε τίποτα να περνάει από εμάς προσδόκητα. Όσο ζεις ματέας και τα έχει χάσει όλα, σκέφτεσαι μόνο πως να βγεις από αυτή την κατάσταση, σκέφτεσαι μήπως μπορεί να βοηθήσει κάποιος, αρχίζει να αναρωτιέσαι γιατί σε μένα διάβασα κάπου ότι ο άνθρωπος δεν είναι σίγουρα εδώ για να καλοπετάει, αλλά μόνο για να είναι ζωντανός. Άρα μην περιμένεις και εσύ καλά, μόνο και μόνο που δίνει για να είμαστε ευχαριστημένοι. Ο δρόμος μαθαίνει ότι η ζωή δεν είναι εύκολη. Υπάρχουν άγραφοι νόμοι και κανόνες. Σίγουρα ο άνθρωπος δεν του κάνει μια ζωή για να τα μάθει όλα, αλλά τα στοιχεία τα μαθαίνει κάθε άνθρωπος που παλάει μια ιστορία που πίσω στη δική μου. Ότι ήμουν εγώ αυτός που το χαλασμένο πότε. Αγαπάμε βαθιά, αλλά η ψυχή μας για αυτό που θέλουμε να αγαπήσουμε είναι η φραγμή που ζούμε και ας πεθαίνουμε. Ό,τι είναι καλό για σένα, σε κράβεται. Ό,τι είναι κακό για σένα, ξέχνα το. Ο άνθρωπος σου δεν αλλά μη ξέρετε. Αγαπάμε βαθιά, αλλά η ψυχή μας για αυτό που θέλουμε να αγαπήσουμε είναι η φραγμή που ζούμε και ας πεθαίνουμε. Ό,τι είναι καλό για σένα, σε κράβεται. Ό,τι είναι κακό για σένα, ξέχνα το. Ο άνθρωπος σου δεν αλλά μη ξέρετε. Κάθε μέρα λέω δόξα τω Θεώ που πέρασε αυτήν την μέρα χωρίς κάποιον αποχαιρετισμό. Ξέρεις, είναι δύσκολο να βιώνεις αυτό που φοβάσαι. Βάζεις φραγμούς για τη ζωή. Στο επιβάλλει κάποτε ένας σοφός είπε ότι η ευτυχία μπορεί να σε φέρει και στη δυστυχία. Είναι δύσκολο να προσαρμοστείς στους καινούργιους κανόνες. Επίσης είναι δύσκολο να βιώσεις τους καινούργιους κανόνες. Σου βάζει ένα βήμα μπροστά. Ξεχνάμε τις δυσκολίες που βιώσαμε και open eyes. Γιατί το καλύτερες μας μια μέρα μπορεί να σε φέρει σε ψυχολόγο που είναι πιο δύσκολο από ό,τι σε έφερε κάποιους φίλους. Είναι πιο δύσκολο όλο. Το πένθος φέρνει στην αίσθηση ότι έχασες, να αναγέννεις φέρνει την αίσθηση ότι νίκησες. Όσοι μεγαλώνουν καταλαβαίνουν τις διαφορές κάθε νίκη. Πρώτο μέρος μου ανήκει κάθε μία ήττα για τον αντίπαλό μου. Κάτι που στοιχίζει σε κάθε άνθρωπο. Είναι δύσκολο να προσαρμοστείς, όμως έχει τις δικές σου ευθύνες. Ο νικητής νομίζει ότι έχει την αίσθηση του Θεού για λίγη ώρα, ενώ το πραγματικό το Θεός γελάει γιατί μπορεί στο επόμενο στραβοπάτημα ο αντίπαλος να γελάει. Αγαπάμε βαθιά, αλλά η ψυχή μας για αυτό που θέλουμε να αγαπήσουμε είναι η φραγμή που ζούμε και ας πεθαίνουμε. Ό,τι είναι καλό για σένα, σε κράβεται. Ό,τι είναι κακό για σένα, ξέχνα το. Ο άνθρωπος σου δεν αλλά μη ξέρετε. Αγαπάμε βαθιά, αλλά η ψυχή μας για αυτό που θέλουμε να αγαπήσουμε είναι η φραγμή που ζούμε και ας πεθαίνουμε. Ό,τι είναι καλό για σένα, σε κράβεται. Ό,τι είναι κακό για σένα, ξέχνα το. Ο άνθρωπος σου δεν αλλά μη ξέρετε. Ότι δεν με σκότωσε, μου έδωσε ζωή ώστε να επιβιώσω στις δύσκολες καταστάσεις. Ό,τι μου χάρισε την καινούργια αγάπη, εγώ θα τη μεταδώσω του τραπλά του λιγότερου. Η ζωή είναι μικρή και μας κρατάει απέναντι.
Τα χρόνια πέρσαν ήταν 10, αλλά ήταν δύσκολα, λιγότερες πιθανότητες να βοηθάω. Ενώ αυτοί που βοηθούσαν είχαν περισσότερες πιθανότητες. Με το παραμικρό η ζωή μπορεί να σε τελειώσει. Πετάμε και ξεχνάμε ότι κάποτε πήραμε. Ποιος ξέρει, βαθιά στα 10 χρόνια ενεργός στην αυτοβελτίωση, ξέρεις χρειάζεται να μεγαλώνεις, να προσωποποιήσεις τις γεύσεις συνεφάλους που πρέπει να βλέπεις τη ζωή για να κάνεις το δικό σου ταξίδι. Είτε είναι καλό είτε κακό, καθόμαστε και κοιτάμε τα σύννεφα σαν μυρωκόλλη. Ο άνθρωπος γίνεται και πεθαίνει μόνος του, δεν είναι ανάγκη να τα κάνουμε όλα αυτά. Καθόμαστε και κοιτάμε τον ήλιο στο απέραντο. Αγαπάμε βαθιά, αλλά η ψυχή μας για αυτό που θέλουμε να αγαπήσουμε είναι η φραγμή που ζούμε και ας πεθαίνουμε. Ό,τι είναι καλό για σένα, σε κράτα το, ό,τι είναι κακό για σένα, ξέχνα το. Ο άνθρωπος σου δεν αλλά μη εξαιρέτω. Αγαπάμε βαθιά, αλλά η ψυχή μας για αυτό που θέλουμε να αγαπήσουμε είναι η φραγμή που ζούμε και ας πεθαίνουμε. Ό,τι είναι καλό για σένα, σε κράτα το, ό,τι είναι κακό για σένα, ξέχνα το. Ο άνθρωπος σου δεν αλλά μη εξαιρέτω. Καθόμαστε και πάντα σύννεφα σαν ονειροπόλη που ακόμα υποχάζει να ζαλέσουν. Αυτό το σβήνει μας και οι ίδιες σειρές με θέλει μυαλό μας μπορεί να στα δείξει το μόνο ποιος αξίζει περισσότερο. Χρόνος πόσο δεν γίνεται το λόγο σαν με τα καλυτά περνούσες σαν χρόνια τόσο ακόμα τους περισσότερους και θα ξύβευα μόνος το μόνο στο χρόνο. Ένα ταξίδι με κνόταν αυτό σε ένα κορμό που η θάλασσα με σε μια στάση εκτίση θες γύρισε το χρόνο άκουσα από ένα χρόνο. Αλλά σε κεντρολόγιο και ζωή δεν τελειώνει. Η θλίψη μου απόψε το πήρε και με ακουσλάγεις και στον κόσμο να εισταργήσω και εγώ εσένα, άρα για αυτό επειδή έβαλε δύο φορές στη ζωή μας έπρεπε να γίνει για να γίνει παράδεισο. Μπορεί να μου σου φάνει τρομακτικά, αλλά στην πραγματικότητα δεν σε τρομακτικά και λογικά αγάπη μου στέλνεις σαν δέντρο χωρίς σαν σπίτι χωρίς μπαλκόνι της αγάπη μου σε εσένα μπορεί να μένω πάλι φτιάχνω μαζί θάλασσα ωραία με το φως σου γειτό μόνο άρχη. Αν θες να βγήκα σε μια συμμελιβή, εγώ πάντως κουράστηκα σε αυτό το νερά και σε ξυνέψω με συμμετοχή η θάλασσα. Ας σε συνέσουμε λέγοντας μου πεις νέα σου να ως το μυαλό μου και εσύ και φωτογραφίες μπροστά σου. Τα μάτια μου στα μάτια σου φαινόταν τόσο εύκολα, η ζωή τόσο δημιουργική και ευχαριστώ τόσο κατάτι και πέσα να παίρνω όλο το μάτια και νούση. Ίσως να είμαι μόνος μου σε αυτό, αλλά και εσύ έφυγες λίγο σημαντή και έμεινα μόνος σε ένα δωμάτιο και ένα μερικό για την παρηγοριά και τη συμπληκτική και τις αναμνήσεις μας πλέον μετά από τόσα χρόνια να φαίνονται ευτυχώς για μένα ζούμε όνειρό της. Είτε είναι καλό είτε κακό, η δύναμη της ψυχής μου είναι και δικές σου σωθούμε από αυτήν την ηλικία που έχουμε ξαναδούμε από την αρχή και καθαρά μάτια τις εκδοχές μας σε όλο με τον άψαν και δημιουργήθηκε στο πεπρωμένο εγώ πίσω στο εφατό με καθαρό που το λέω σε μια άλλη βαριά καρδιά σου έτουν ωραίο για μας εγώ πλέον ζωή τη ζωή μου και σε εκδοχές σου αυτός εσύ είναι υπέτειος γιατί καταδίδει. Με τις περιπέτειες στο μυαλό τα πράγματα είναι γνωστά να ξέρεις ότι πάντα υπήρχε ένας προστάτης και εγώ με τυχόν δίλημα και τα πράγματα για να δυσκολεύουν αλλά κοιτάω πιο μπροστά από τους περισσότερους στη ζωή που μπορεί να σε κάνει. Είμαι εδώ παιδιά άδερφο, οπότε μην περιμένεις κάτι για μένα. Αράζω στον αέρα μέσα στα πράσινα μάτια. Θες να παίξεις μαζί μου, τότε παίξω, εγώ θα φύγω. Γιατί γη της απαγγελίας, όλα είναι μπροστά μου, εσύ θα χαθείς στο πράσινο της γης. Εγώ θα το παίξω από την αρχή, λίγοι είμαστε γνωστοί φύγοι και εγώ θα ξανάρθω να σε βρω, εσύ που χάθηκες με κλεισμένα μάτια. Ήσουν κουρασμένοι, εγώ ενώθηκα με κάποιους άλλους που δεν χάθηκε ο κόσμος. Στον υπερρεαλισμό, τα μάτια μου στα μάτια σου, όλα δικά μου. Ψάχνω να βρω την ουτοπία μπροστά μου. Μαζί με έναν ψεύτικο κόσμο. Το φυλαχτό είναι στην καρδιά μου, αλλά το ζάρι είναι διάρες. Εγώ φέρνω διπλές, εσύ που φέρνεις ασώδιο, άντε να δούμε που θα βγει. Αντάρτη με φωνάζανε στη γύρα, αλλά έγινα βαλές, εσύ με έκανες σαν το κόκκινο εδώ μέσα σου. Όλα παίζονται, όλα είναι στον αέρα και εγώ χαμένος στη μετάφραση. Τα δύσκολα χρόνια πέρασαν τώρα, τα απομεινάρια μιας δελειμμένης καταστροφικής ήττας μέσα μου αλλάζει η ζωή. Εγώ χάθηκα ενώ περπατούσα χρόνια. Εσύ χάθηκες ενώ οι αρχάγγελοι σε σώζανε. Περπατούσα ιστερόγραφο. Θα φύγω, αλλά θα ξαναγυρίσω πιο σύντομα από σένα. Είναι ζωή, πεθαίνω πάλι ευλογημένη, θα με σώσουν. Ξυπνάω
υπάρχει έμπνευση να χαθώ, ίσως να ξαναονειρευτώ και ξαναπαίξω την μπάλα από την αρχή, ίσως να μην ήμουν ο χαμένος της υπόθεσης, ίσως να ήσουν εσύ. Όλα παίζονται στο παιχνίδι, όλα είναι στον αέρα, αλλά εσύ δεν παίζεις καλά. Πράσινα μάτια είναι ζόρικα όπως είναι τα γκρι, τα μαύρα και τα κόκκινα με τους κόκκινους αετούς. Είσαι μπλεγμένη κι εσύ, καριόλα. Ήμουν πίσω, ξαναγύρισα τόσο, ξαναβλέπω με ανοιχτά τα μάτια της κολάσεως. Ίσως και το φως της Ανατολής, λίγοι με έχουν καταλάβει, λίγοι με έχουν νιώσει. Θα χαθώ στα πέρατα της γης όταν νιώσετε το σβήσιμο στα μάτια σας. Μόνο ένας με έχει νιώσει, ο άνθρωπος του δεν, αλλά μην ξέρετε, πάμε από την αρχή. Και όπου βγει με τη σκητάλη 4-4-3 χάνουμε στο υπερφως της μικρής λούπας στο εγκεφάλι μου, με βοηθάει η γη και θα χαθώ στο αληθινό φως των σκελετών. Είναι δυνατά να νικήσουμε όλες τις μόλες, είναι οι σκελετοί, θα τους γαμίσουμε όλους, πάμε ξανά το ρεφρέ. Από την αρχή όλοι για όλους και όλοι για έναν, πάμε δυνατά. Είναι δυνατά να νικήσουμε όλες τις μόλες, είναι οι σκελετοί, θα τους γαμίσουμε όλους, πάμε ξανά το ρεφρέ. Από την αρχή όλοι για όλους και όλοι για έναν, πάμε δυνατά. Ήμουν πίσω, ξαναγύρισα τόσο, ξαναβλέπω με ανοιχτά τα μάτια της κολάσεως. Ίσως και το φως της Ανατολής, λίγοι με έχουν καταλάβει, λίγοι με έχουν νιώσει. Θα χαθώ στα πέρατα της γης όταν νιώσετε το σβήσιμο στα μάτια σας. Μόνο ένας με έχει νιώσει, ο άνθρωπος του δεν, αλλά μην ξέρετε, πάμε από την αρχή. Και όπου βγει με τη σκητάλη 4-4-3 της μικρής λούπας στο εγκεφάλι μου, με βοηθάει η γη και θα χαθώ στο αληθινό φως των σκελετών. Είναι δυνατά να νικήσουμε όλες τις μόλες, είναι οι σκελετοί, θα τους γαμίσουμε όλους, πάμε ξανά το ρεφρέ. Από την αρχή όλοι για όλους και όλοι για έναν, πάμε δυνατά. Ήμουν πίσω, ξαναγύρισα τόσο, ξαναβλέπω με ανοιχτά τα μάτια της κολάσεως. Ίσως και το φως της Ανατολής, λίγοι με έχουν καταλάβει, λίγοι με έχουν νιώσει. Θα χαθώ στα πέρατα της γης όταν νιώσετε το σβήσιμο στα μάτια σας. Μόνο ένας με έχει νιώσει, ο άνθρωπος του δεν, αλλά μην ξέρετε, πάμε από την αρχή. Και όπου βγει με τη σκητάλη 4-4-3 χάνουμε στο υπερφως της μικρής λούπας στο εγκεφάλι μου, με βοηθάει η γη και θα χαθώ στο αληθινό φως των σκελετών. 4-4-3. Όλα παίζονται, το παιχνίδι είναι όλο στην άρση. Η πίεση φέρνει τα λάθη περνάνε τα δεξιά. Ευτυχώς για την ομάδα μου, εγώ αντέχω όλα που φέρνονται στον αέρα. Ξυπνάω και βάτος χαμένος από τη βιοπάλη. Οι κανόνες μου δουλεύουν, οι δορυφόροι μας ελέγχουν όμως. Για να δούμε πού θα βγει, ας χαθούμε ξανά. Η απόσβαση και δεν έχει. Γιατί να αυτοκαταστροφούμε, οι ρεμέτες θα μας βοηθήσουν ή θα μας φτιάξουν πιο χαμηλά. Η ευχαρίστηση γεννιέται όταν ο άνθρωπος έχει την ευχαρίστηση της ενδελέχειας. Προσπαθώ να κοιμηθώ όταν νιώθω και τη δύναμη της ψυχής μου να αμειγνύεται με την ευστροφία. Τότε προσπαθούμε ξανά να ζωντανάξουμε τους νεκρούς και να ευχαριστούμε τετραπλά την αντίληψη. Γράφω για την ομάδα μου, για τους σκελετούς μου, για τους ζωικόνους και τους λεωφόρους μου. Όλα θα πάνε καλά, ποιος ξέρει.
τους ανθρώπων άλκησους. Η ζωή σου θέλει πολυμηχανό, ενώ η μηχανή σου θέλει να ξεκινάς από την αρχή με άλλες ιδιότητες και άλλες ικανότητες. Τα βιώματα διαφορετικά. Πάμε να ερωτευτούμε, να γίνουμε όπως όλα γινόντουσαν πριν μια δεκαετία. Γυρνάμε, γυρίζουμε, συγκριζόμαστε, αγωνιζόμαστε. Στο τρελό μέλλον τα ρομπότ δεν πάνε καλά. Ενώ τα δαχτυλίδια γέγονται μόνο τους. Οι ευκαιρίες τελειώνουν και η εφημερία πλησιάζει. Μονάζω και γίνομαι πιο δυνατός από τους αντιπάλους μου, ενώ αυτός μου γίνεται τρελός. Καθάρω από το πολυμηχάνημα στους αδύναμους για να γίνει η κραυγή η μπάλα. Υπάρχουν ήρωες περισταμένοι και εξωτικά διαμάντια. Μας θέλει χάρος να ανέβουμε προς τα πάνω, διαστρεβλώνονται και χανόμαστε σε ψυχής ασφαλείας. Αν ανενωθούμε θα κρατήσουμε όλο το λάβαρο της φωτιάς από το περιστέρι και τον όροφο του λόγου. Τα παλιά τραγούδια γράφουν να ξυπνήσουμε αναμνήσεις να βλέπεις. Ο άνθρωπος γίνεται και πεθαίνει μόνος του. Τα τραγούδια είναι παρηγοριάς που λέγουν και θάβουν έρωτες. Συνάμε αναμνήσεις και βαριοποιούμε την καρδιά μας. Σαν να μην υπάρχει αύριο, όλα γίνονται για τα λεπτά, αλλά υπάρχουν και εταίρες και καλοί εταιρείες όπως είναι οι Σμόλες. Οι ορχητοί μας κυνηγάνε, πετρέλουν και δεν φτάνουν. Είναι κόρες στο νεοπολείο. Οι Σμόλες σηκώνουν ψηλά τη σημαία και γραμμάνε όλους. Οι ευθύνες έρχονται και είναι παραμυθάδες. Είμαστε κουρσασμένοι και χειρότερα και τα καλύτερα μαζί. Είμαστε άρρωστοι και προς τα πουλιά θα καταλάβετε ότι δεν είναι για εσάς. Οι ζημιές θα έρχονται οι Σμόλες, θα τις γαμίσουν όλους. Αυτό που δημιουργήσαμε μόνοι μας το καταφέραμε και φτιάξαμε ένα καινούριο βασίλειο. Οι έστροφοι όμως φοβούνται μέσα στον αγώνα. Ενώ είναι διάφοροι, ενώ όλοι δεν τους αγοράζουν και βιώνουν κάποιοι επιστροφοί που δημιουργούν κάποια βασίλεια πιο δύσκολα από τα πιο διαφορετικά βασίλεια. Όλα βγαίνουν στο ψυχιατρική κλινική. Είναι δύσκολο να πεις και να αλλάξεις το κωδικό. Είναι δύσκολο να αλλάξεις το κωδικό γιατί είναι δύσκολο ο χειμώνας. Χειμώνας στο ψυχιατρικό είναι πολύ δύσκολο. Όλα αλλάζουν αλλά τίποτα δεν μένει. Όλα αλλάζουν αλλά μένει μια ζωή, μια ζωή, μια ζωή. Όλα είναι για μας, όλα είναι για μας, αλλά θα ζήσουμε εμείς για μας και εμείς για εσάς. Μπορεί να είμαστε 1 εκατομμύριο χρόνια πίσω, αλλά είμαστε και 1000 χρόνια μπροστά. 4-3. Φάτε και εσείς καμία. Σκλάβοι μόνο με τη χέρι μας ότι τη βγάζει από τη φτερά με αυτό δεν λειτουργεί στον αέρα. Λίγοι καταλαβαίνουν, άλλοι πιστεύουν, άλλοι δεν πιστεύουν. Λίγοι καταλαβαίνουν, λίγοι πιστεύουν, λίγοι δεν καταλαβαίνουν. Η ζωή δεν θέλει χαρούμενο, ενώ η μηχανής δεν θέλει ακόμα πιο χαρούμενο. Αλλά ο πιο χαρούμενος χτυπάει μορφήνη και σε χαλάει για μια ζωή. Τότε μην χαλιάστε όλοι, όλοι δεν έχουμε πάρει μορφήνη, αλλά όλοι θα σας εγκατευτούμε στο τέλος. Οπότε μην χαιρείστε όλοι για όλους. Καταλάβατε, στα μάτια ότι το θυμερό μου κυνηγητό γήπατο και τα όνειρά μου γίνονται πιο δυνατά. Σας χάνω, σας μένω, αλλά μένετε πιο δυνατοί και πιο αδύναμοι μαζί μου. Είναι όλα αδύναμα, ενώ είμαστε οι τρεις σκελετοί. Οι τρεις σκελετοί θα σας γαμίσουν όλους. Εμείς μόνες και είναι η πιο δυνατή ομάδα όλου του κόσμου. Σας φάμε όλους, αν είναι και ένα. Δεν μπλέκετε με Σμόλες. Σμόλες είναι οι ανίκητοι, οι άπιαστοι, οι άπιαστοι, οι εύστροφοι, οι Δεν βαριέσαι. Η ιστορία αυτή την ξέχασα. Η ιστορία αυτή δεν μπόρεσε να την ξεχάσει ούτε μια στιγμή στη ζωή σου. Όλη αυτή η ζωή αγωνίζεται να κρύψει από ντροπή το πιο όμορφο αίσθημα του ανθρώπου. Μόνο το πιο
Είμαι στην υπερκίνηση ζώντας το γεμάτο χρώματα, αναμνήσεις, είτε είναι λευκό είτε είναι του διαβόλου. Γύρω μου κινούνται αδέσποτα και μπροστά μου περγαμηνές ανεβάσεις κίτρινες και μαύρες, οι οποίες θέλουν να κάνουν κάτι όπως τα μαύρα κοράκια. Εσείς που είστε μπροστά μου ή πίσω μου κάθομαι γύρω και πίσω μου υπάρχει η ελευθερία, η αρχοντιά κρύβεται πίσω από το φως του ήλιου. Έτσι και αν πέφτει κοινωνία ακόρμονος μπας και να πιάζετε και πιάζετε κάτι καλό για να είστε περίπτωση που δεν πιάζετε. Εγώ κέρδισα την επιστροφή και την αλληλεγγύη την αναρσιά μου και ό,τι γίνει έγινε. Κοιτάτε ραλάνια, όλα είναι μπροστά σας και η φάλαγγα δικιά μας άνοιξαν να προστατέψετε το τείχο, να γαμηθείτε. Σας κοιτάμε έπιφωτος μπροστά σας και έπιφωτος είναι η δικιά μας μονομαχία. Ο πρώτος λέει να βγαίνει και από την τρύπα ή ο τελευταίος. Ας παίξουμε ξανά όλα επίπεδα να δούμε ποιος θα βγει νικητής ή τιμένος. Κάθομαι μπροστά στη TV και σας βλέπω όλους. Ποιος είναι σπουδαίος και ποιος είναι όχι. Ο παίκτης όχι, ο ουδέν ή ο νικητής. Το φως μας δείχνει τους ήρωες που πέθαναν πριν 3.000 χρόνια ή νικήσαν πριν 3.000 χρόνια. Πετάω την αυλίδα στο σώμα μου και γίνομαι κασκατές να δούμε ποιος θα με σώσει. Γεια σας αλάνια, σας μιλάω στο παραπέδι, σας βλέπω ψηλά. Ακούμε τις άρχιες δυνατά και φανερά κάτω από τα υπόγεια να διαποπούν τους ήχους τους θορύβους στην κατάσταση εκτά του ανάγκη. Όλα τα παιδικά χρόνια μοιάζουν. Πρώτα ο κόσμος είναι το σπίτι σου. Ύστερα ο δρόμος που βλέπεις από το παράθυρο. Ύστερα η γειτονιά. Κάτι μεγαλώνει σιγά σιγά μέσα σου καθώς προχωράς από τον ένα δρόμο στον άλλο. Η πόλη σου φαίνεται όλο ένα και πιο μεγάλη. Αλλά αντί να τη γνωρίζεις, τη χάνεις. Και όταν κάποτε αρχίζει να λες πως την ξέρεις, καταλαβαίνεις πόσο λίγο σου έδωσε τα μυστικά της, πόσο λίγο τη γνώρισες. Ψάχνουμε στο άσικο και λίγα σιγοσβήνου μαζί με τη σάπια και βουβή ηλικία μου κάθομαι και μετρώ τις λεπτομέρειες μου άλλαξαν τη ζωή, ήταν λίγες και σημαντικές, αλλά ξέρεις τι κατάλαβα στην όλη πόρα, ότι δεν είμαστε μόνοι στο κελί. Αλλά τι να μου πεις και εσύ ρε χαφιά, ήταν δύσκολες οι ώρες μέσα στο τεκέ. Αποφρακάθηκα. Προσπαθώ να δίνω κάθε μέρα την καλύτερη εκδοχή του εαυτού μου. Αν το κάνεις και εσύ τότε θα ανταμυφθείς από το μέγα. Αν όχι τότε προσπάθησες. Αυτό που είπε ένας γέροντας, από το καλό σώζεις, από το πολύ καλό ανταμείβεσαι. Ίσως όλα να πάνε καλά, ποιος ξέρει, ο όρμος μόνος θα μας δείξει. Και πιο αυθεντικός θα μείνει, ίσως να μην πήγαν όλα τζάμπα. Και αν πήγαν αυτά που είπε ο χαμένος θα παίρνει όλα. Κάπου χάνουμε, κάπου σκέφτομαι τα πράγματα πηγαίνουν καλά, πηγαίνουν όπως αυτά. Κάπου σκέφτομαι αν είμαστε όντως μαραμένα άνθη. Κάπου βγαίνω έξω για να πάρω ανάσα. Ό,τι μισούσα τώρα με τυχεί περισσότερο. Άρα γιατί να δίνω σημασία σε αυτά, αφού μάλλον γι' αυτό είμαστε φτιαγμένοι. Νότος ο σωστό ένα λουκάνο που σάβαζε μαζί με προσεκτική, τα αδύνατο και τα απρόβλεπτο. Ιστό ορόγραφο,